Απόπειρα νούμερο 7-8. Έλα, παιδιά! Ξεκινάμε! Έλα, μη φοβόσαστε! Εκφραστείτε! Όπα! Υπάρχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Στο background, ο Πέτρος, η Αφροδίτη, ο Πέτρος και η Αφροδίτη και ο Χαρταετός και ο Γιάννης. Παιδιά, θέλει σοβαρότητα το πράγμα, δεν μπορεί έτσι. Ορίστε. Εσύ τσιγάρο. Καλλιρόη και η Ιωάννα στο background. Η Ντίνα που είναι, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε παιδιά? Είναι μπερδεμένο, παιδιά. Έλα ρε, εσύ είσαι μπερδεμένη, άσε μας τώρα. Βγάλε το πόδι στο νούμερο. Παιδί μου. Τι παιδί μου? Άσε τα χέρια σου. Δέσε το ρε Πέτρο, τώρα μην μου σπάς τα νεύρα κι εσύ. Λοιπόν, μπράβο. Δέσε το. Επιτέλους. Εντάξει, σωστά είναι. Ντίνα, πού ήσουν, α? Μπλεγμένο. Και τι ακριβώς είπατε? Τώρα με παίρνει με... Αυτό προσπάθησα να κάνω. Όλη την καλούπα φέρνει. Γιάννα, γιατί κοιτάς έτσι απορριμμένη? Αυτό προσπάθησα να κάνω. Απλά φεύγει από εδώ να την περάσει Γι' αυτό και δεν να την έχω τραβήξουμε. πολλά χρώματα. Μην το μαζεύεις. Πάρα πολλά. Παιδιά, πώς βρεθήκαμε τόσο μαλάκες. Αφρό, μας έχεις πρίξει με το καφέ σου. Λοιπόν, γιατί δεν μαζεύετε, δεν πρέπει να τρέξει κάποιος? Θέλει να το γυρίσουμε από εδώ. Αφού είναι στραβή μόνο, πώς θα λέει. Ενώ όλα τώρα τα ξέρουμε μια μέρα. Παιδιά, έχει πολύ γέλιο, έτσι. Έλα, παιδιά, στη βράση κολλάει το σίδερο. Τέλος. Βίντεο εννοείται. Εννοείται. Όχι ρε, αφού ξέρεις, θα στέλνω στο email. Τις φωτογραφίες του με το μωρό το τις πήρατε, που σας είχα έστειλε. Φτιαχτείτε, παιδιά, θα σας βγάλω στο Facebook. Άλλος ανάπηρος από αυτό. Έλα. Γιάννης Στέφανος Κούνης, σε περίπτωση που υπάρχουν αμφιβολίες. Αυτός είναι. Κάτσε εκεί πέρα. Κάτσε εκεί μέχρι να φυσήξει, Γιάννη. Όταν φυσήξει, κρατήσου πάνω στο φαγητό να βρεις πάνω εσύ. Εκεί. Ωραία, μια χαρά είσαι. Περίμενε να ψήξεις, περίμενε. Έλα να έρθουν τα Γιάννενα να βοηθήσουνε. Οπα. Μας σαμποτάρουνε, ρε παιδιά, γι' αυτό δεν έχουμε πετάξει ακόμα, μας σαμποτάρουνε. Έλα, θα τη δούμε την απογείωση. Έλα. Τραβάω. Τι να θέλεις.
εγώ κουράστηκα, οπότε κάτι. Αυτό είναι. Μπράβο ρε Τίνα! Μπράβο! Πολύ, αυτό ήταν η καλύτερη προσπάθεια. Το βρήκα. Βασικά θέλει έντονο τράβηγμα. Δύο, τρία. Ωραία παιδιά. Να φυσήξει, περίμενε. 3 χρόνια. Φυσάει. Να το. Ου!